I'm videotaping. Πρέπει να προσέχει το χέρι του. Γιατί αυτός το δαγκώνει. Και άμα είναι βγάλει τα παπούτσια σου. Αφού μπαίνει στην κοιλιά μας. Έλα βρέξου τώρα, θα φύγουμε. Έσφιξα πάλι. Όχι, δεν μπορεί να γυρίσει τώρα έτσι. Πρέπει να είμαστε στον ώρα για να γυρίσει. Λίτσα, πήγαινε γύρνατη, άντε. Γύρνατη βρε, γύρνατη. Δεν δαγκώνει βρε. Ελευθέρωσέ την, έλα. Έλα. Έτσι, έλα. Έλα, πιάστε να το πλάι, να το πλάι. Θα μας στείλει το Είναι βίντεο, βαριά. Θανάση, έλα. Είναι Θα βαριά. μας στείλει το βίντεο, Θανάση, έλα, πάμε. Έλα. Έλα, Λίτσα, πάμε. Έλα με δύναμη, έλα. Έλα λίγο ακόμα. Έλα, βοήθα την έλα. Έλα, ρε Λίτσα. Έλα. Ας, τώρα έφυγε. Έχει πομπό πάνω, το βλέπεις.